Καλημέρα στην παρέα. Vodge 625. Θα το πάμε μια βολτούλα σήμερα. Θα το βάλουμε και βουνό, να δούμε πώς συμπεριφέρεται. Θα το κάνουμε και μια παρουσίαση να δείτε πώς είναι. Πάμε να βάλουμε βενζίνη. Να πάρουμε και ένα καφεδάκι. Γιατί στο βουνό πρέπει να είμαστε ξύπνοι. Γενικά το μηχανάκι το πήρα μια βόλτα και χθες έκανα καμιά 80 χιλιόμετρα. Πολύ άνετο, θέση οδήγησης, ξεκούραστο. Ακούει σε γενικές γραμμές στο δρόμο. Τώρα χώμα θα φανεί σήμερα. Εντάξει, έχει και το συγκεκριμένο λάστιχο, ό,τι μπορεί κάνει και αυτό. Το μηχανάκι είναι τέρμα μανίσιο. Δεν έχουμε αλλάξει ούτε λάστιχο ούτε τίποτα. Θα δοκιμάσουμε τι μπορεί να κάνει σε λογικά πλαίσια, έτσι. Θέλω να πω ότι το μηχανάκι έρχεται με καρίνα, με χούφτες. Εντάξει, χούφτες είναι για απλή χρήση. Κάνα κλαδάκι, κάνα μυγάκι. Άμα θες πιο hardcore πράγματα, βάζεις άλλες. Πίεση ελαστικών, ABS, traction control. Είναι φορτωμένο. Και κάγκελα, έτσι, πολύ βασικό. Δεν θα έλεγα ότι ανοίγει άσχημα. Φώτα LED, προβολάκια. Όπως βλέπετε έχει δύο παροχές εδώ για φορτίσεις. Έχει δύο mode, το Eco και το Sport. Βέβαια εγώ δεν είδα καμία διαφορά. Κυριακή σήμερα. Έχει ζεστούλα. Βάλαμε και την μπότα μας. Θα σκάσουμε τελείως σήμερα, μου φαίνεται. Έβαλα και μπότα, αλλά στο βουνό χρειάζεται. Νησίν φρένα, καγιάμπα αναρτήσεις. Πάμε να τα τεστάρουμε όλα. Καλά πάει οι στροφές. Έχει ωραίο στήσιμο. Μπαίνει όμορφα. Πω. Για μπουφάν είναι εδώ. Οκ. Ακούει. Πάμε να δούμε λίγο πώς πάει στο χώμα. Θα έχουμε απενεργοποιήσει όλα.
Ωραία, που είσαι, εδώ έχει λασπούρα. Οκ. Έχουμε λίγες πετρούλες στο δρομάκι, κάπου πάμε σιγά. Βέβαια με καρίνα έρχεται, αλλά πάντα προσοχή. Αναρτήσεις, πολύ ωραία αίσθηση. Οκ. Το λαστιχάκι δεν είναι για πάρα πολλά, θέλει λίγο προσοχή γενικά. Αν μπεις με αυτό πρώτη φορά σε χώμα, ρε παιδί μου, και δεν έχεις κάποια εμπειρία, αλλά πάντα προσοχή. Δηλαδή μην το πάρετε τώρα και μου πάτε για hard enduro. Τα πατηράκια έχουν λαστιχάκι που βγαίνει, εγώ τα έβγαλα. Να πατάει καλύτερα η μπότα, να γραπώνει, δίνει αυτή την επιλογή. Ωραία για φώτο. Πάει ωραία στον δρόμο, εντυπώσεις τώρα. Πάει ωραία στον δρόμο, τραβάει, θα σε ανεβάσει την ανηφόρα που θες, θα πετάξει τον κόλο, θα το κάνει το παιχνίδι του. Το δούμε και πιο αναλυτικά. Προβολάκια, φώτα LED, καμερούλα, μισή νταγκάνες, καγιά αναρτήσεις, διπλά δισκόφρενα μπροστά, κάγκελα, καρίνα. Είπαμε στα μασκεδάκια βγαίνουν τα λάστιχα, τα έχω βγάλει τώρα. Πίσω ρυθμιζόμενη ανάρτηση, ABS, ωραία σελίτσα. Και το καντράν. Τα έχει όλα εδώ. Πίεση, ταχύτητες, θερμοκρασίες, όλα. Το παρμπρίζ έχει δύο σκάλες, χειροκίνητο είναι. Τώρα το έχουμε ανεβασμένο. Εντάξει, δεν είναι και... δεν πάει και πολύ ψηλά, αλλά τη δουλειά του κάνει για το σώμα. Και σχαρούλα πίσω, να κουμπώσει μπαγαζιέρα, παίρνει και τριβάλιτσο. Στεράκι, ξατμισούλα ωραία. Διπλό στάντ. Προστατευτικά στο μοτέρ. Εδώ είμαστε. Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Ήταν μια απλή βολτούλα να δείτε το DSX 625. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο.